Ναι. Θα σε κάνω βούκινο, θα σου πω αυτό, θα σε κάνω το άλλο. Ναι, Τι είναι αυτά, ρε φίλε? αυτό είναι κάτι το οποίο και αυτό σχεδιάζουμε. Όποτε κάτι βγαίνει εκτός προγράμματος, Ναι. τραβάω τα μαλλιά μου και λέω Χριστέ μου, έσω έτοιμος. Έσω έτοιμος. Ναι. Κάντε ρε Γιάννη, πού είναι αυτός? Έλα. Έλα ρε, σε περίμενα τόση ώρα. 2 λεπτά. Μάρε, τι μπλουζάκι είναι αυτό, τι φόρεσες εδώ? Τι είναι αυτό? Αυτό είναι δώρο από την ομάδα. Είναι φράση. Πάτε καλά ρε παιδιά. Μ' αγαπάνε γι' αυτό. Είναι μια φράση. Και τι σημαίνει αυτό δηλαδή? Ξέρεις τι γίνεται, όποτε κάτι βγαίνει εκτός προγράμματος, Ναι. τραβάω τα μαλλιά μου και λέω Χριστέ μου. Αυτό σημαίνει. Αλλά στη μετάφραση, στα Greek δεν μπορεί να βγει το. Ναι, σωστά. Οπότε είναι Κρίς. Τέμ. Ωραία, nice. Ναι, είναι δώρο από την ομάδα. Άντε άργησες, γιατί άργησες σήμερα? Ήμουν λίγο μέσα, σχεδιάζαμε, κάναμε, υπολογίζαμε κάποια πραγματάκια. Σε ταλαιπωρεί κανένας? Πολύ. Αλλά είναι καλό, μου αρέσει. Κατάλαβα. Ναι, Εντάξει. καλά είναι. Πιο πολύ από σένα δεν ξέρω. Δικός σου καφές είναι αυτός? Αυτό είναι δικός μου, ναι. Για μάζεψε τον με χτυπήσει το πάτωμα. Θα κάνω διαφήμιση. Μπαλάι. Καλύτερο καφέ. Τώρα που κάνεις διαφήμιση στο κανάλι μας, θα πρέπει να μας κεράσει, πρέπει να κεράσει όλη την ομάδα καφέ. Όλη την ομάδα. Πάμε. Α. Εντάξει, γιατί το βάλουμε μέσα στο Το βάζουμε μέσα, δεν είναι. Οκ, εντάξει. Ωραία, εντάξει. Οπότε Nice. μπαλάι, επιφυλάσσομαι. Έτσι, οκ. Είμαστε εδώ σήμερα. Τι κάνουμε. Με φώναξες, έτρεχα για να σε βρω. Τι. Είπαμε να κάνουμε ένα podcast. Είχα διάθεση έτσι κάτι να πούμε. Ωραία. Δεν ξέρω τι θα πούμε. Έχουμε πολλά πράγματα που μπορούμε να συζητήσουμε. Μπορούμε να συζητήσουμε για το prepping, Οκ. το οποίο είναι αυτή τη στιγμή actual. Είναι Το prepping πώς θα το έλεγε στα ελληνικά? Ποια θα ήταν η φράση του? Έσω έτοιμος. Έσω έτοιμος. Ναι. Εσύ κάποια στιγμή ήσουν μέσα σε αυτά τα... Ήμουνα, αλλά νομίζω αυτό θα το δώσουμε πάσα στον Άλεξ πλέον. Πλέον θα πάρει αυτό στο... Ναι, θα πάρει τα email. Τώρα μιλάμε σε γλώσσα κωδικοποιημένη εδώ. Ακριβώς. Και δεν καταλαβαίνω. Εντάξει, το prepping χωρίζεται σε πολλές βαθμίδες. Ναι. Δηλαδή υπάρχει prepping το οποίο είναι απλό, ήρεμο, ωραίο όπως είμαι Ναι, εγώ. οκ. Υπάρχει το prepping για αυτούς οι οποίοι περιμένουν πυρηνικό πόλεμο. Σωστά. Ναι. Και υπάρχει το prepping σε medical φράση, το οποίο εντάξει δεν είναι ωραίο να το πούμε εδώ, αλλά Εντάξει, και ναι. αυτοί που ξέρουν τι σημαίνει prepping σε medical είναι κάτι που δεν θέλουμε να πούμε. Ναι, μπορούμε να συζητήσουμε. Έχουμε γενικά τον τελευταίο καιρό πάρα πολλά ερωτήματα έτσι μέσα από τον κόσμο για κάποιες αλλαγές που βλέπουν. Τώρα μου έρχεται κάτι. Ποιος είναι ο χειρότερος πελάτης σε επιστροφή, αλλά σε χώρα? Δεν μπορώ να το πω αυτό. Δεν μπορείς να το Όχι, πεις. ντρέπομαι να το πω. Ντρέπεσαι να το πεις. Ναι. Ποιος στέλνει τα χειρότερα μηνύματα επιστροφής? Νομίζω η αγαπημένη μας οι Έλληνες. Οι Έλληνες, Ναι, ναι. Ίσως είναι και θέμα γλώσσας, είναι πιο εύκολο να το γράψουν. Αλλά είναι. Αγόρασα αυτό το πράγμα και είναι άχρηστο και είναι αυτό και εκείνο. Πριν να σου πει ότι αγόρασα αυτό το πράγμα. Ναι, ναι. Θα σε κάνω βούκινο, θα σου πω αυτό, θα σε κάνω το άλλο. Ναι. Είναι... Δεν δίνει- Και μετά λέει αγόρασα κάτι. Ναι. Αγόρασα κάτι, ναι. Δεν συμπληρώνει καν τη φόρμα. Δεν συμπληρώνει η φόρμα. Ναι. Ρε παιδιά, όταν κάτι χαλάει, είναι φυσιολογικό να τα πράγματα χαλάνε. Τίποτα δεν είναι για πάντα, έτσι δεν είναι. Γράψτε ένα ωραίο γράμμα. Ναι, γεια σας, αγόρασα αυτό το προϊόν από εσάς. Αυτό και αυτό συνέβησε. Χάλασε, ήμουν εκεί και χάλασε. Για να μπορούμε κι εμείς να έχουμε μια ιστορία. Συνήθως όλοι ξεκινάνε με πήρα κάτι και είναι το χειρότερο και ξανά δεν θα ψωνίσω και απειλές. Ξεκινάνε με απειλές χωρίς να. Πρέπει να σκεφτεί ο κόσμος αν θα στείλει κάτι, ότι θα το διαβάσει ένας άνθρωπος. Δηλαδή, μπορεί να έχουμε μάθει με το AI ότι το διαβάζει μια μηχανή, αλλά πίσω από εμάς είναι άνθρωποι. Οπότε θα το διαβάσει ένας άνθρωπος και θα ασχοληθεί με το πρόβλημά του. Οπότε, ανάλογα το πώς θα διατυπωθεί, οι λεπτομέρειες που θα πάει, έτσι θα μπορέσει να διατυπώσει και το πρόβλημα. Δηλαδή, αν κάποιος δεν γράψει λεπτομέρειες, δεν είναι Νομίζω ο κόσμος όταν αγοράζει ένα προϊόν έχει την. Βασικά, όχι έχει την. Θέλει το προϊόν να έχει κατασκευαστεί για αυτόν. Το βλέπει πολύ προσωπικό. Ναι. Και καλά κάνει και το βλέπει προσωπικό γιατί έτσι πρέπει να είναι, έτσι δεν είναι. Ακριβώς. Αλλά δυστυχώς τα προϊόντα δεν φτιάχνονται από σένα, από μένα ή από το Γιάννη. Γεια σου Γιάννη. Yeah. Φτιάχνονται από ανθρώποι που είναι contracted από την εταιρεία να κατασκευάσουν αυτά τα προϊόντα. Βεβαίως έχουμε και το quality control που έχουν όλες οι εταιρείες, αλλά ένα παντελόνι, παράδειγμα αυτό εδώ το παντελόνι. Οι παραγγελίες μας φτάνουν στα 10.000 τεμάχια στο παντελόνι. Στην παραγωγή του, ναι. 10.000 παντελόνια, ένα-ένα θα τα ελέγξουμε από το quality control μας όσο μπορούμε καλύτερα. Αλλά
Έχουμε ξαναναφερθεί σε αυτό το πράγμα και ναι. χρησιμοποιούμε πρωτόκολλα. Τα οποία πρωτόκολλα αυτά εδώ δεν διαφέρουν από εμάς, από μια άλλη εταιρεία. Ξέρω που βρίσκεται στην Αμερική, η άλλη εταιρεία βρίσκεται στη Γερμανία. Είναι τα ίδια πρωτόκολλα. Και αυτό ίσως να το ξέρουμε, αυτό που λες για τις ανάγκες του καθενός. Πηγαίνουμε με στατιστικά. Δηλαδή, παλιότερα μπορεί να πηγαίναμε με λίγο πιο εξειδικευμένο ότι αυτό εδώ ταιριάζει στην τάδε κατηγορία, ας πούμε, της αστυνομίας, τάδε units. Πλέον πηγαίνουμε με στατιστικά. Έχουμε πάρα πολύ data analysis και βλέπουμε τι ταιριάζει στο μεγαλύτερο κομμάτι των ανθρώπων που θα χρησιμοποιήσουν αυτό το παντελόνι. Μπορεί ένα ρούχο, ένα παντελόνι να μην είναι μόνο για μία χρήση. Οπότε διαφορετικά θα χρησιμοποιήσει εσύ, διαφορετικά εγώ. Δεν μπορώ να παίξει να λειτουργήσει και στις δύο περιπτώσεις το ίδιο. Παρ' όλα αυτά παίρνουμε τα στατιστικά και αρχίζουμε και αναλύουμε. Αυτό που έχουμε καταφέρει είναι ότι το quality control το πηγαίνουμε σε ένα επίπεδο το οποίο για την ανοιχτή αγορά, για το commercial market που, όπως λέμε, το fashion market που έχει έξω, τα πρωτόκολλα που χρησιμοποιούν όλες οι εταιρείες είναι πάρα πολύ χαλαρά. Εμείς πηγαίνουμε με το δεύτερο αυστηρότερο πρωτόκολλο. Μπορείς να το πεις, να το ξέρει ο κόσμος, δεν πειράζει. Ναι, υπάρχει ένα πρωτόκολλο που ονομάζεται AQL, είναι ο τρόπος που κάνει, και πηγαίνουμε με το AQL 2,5. Ναι, είναι το 2,5 είναι για χρήση εμπορικής. Δεν είναι για εμπορική χρήση, είναι για military και law enforcement use. Άρα δηλαδή εμείς έξω στην αγορά βγάζουμε για την καθημερινή μας χρήση κάτι το οποίο είναι στις προδιαγραφές που ζητάει η αστυνομία και ο στρατός. Και υπάρχει ακόμα ένα πρωτόκολλο ακόμα πιο πριν, το 1,3, 1,4. Αυτά, για να μπορεί να καταλάβει ο κόσμος, είναι πρωτόκολλα έλεγχο ποιοτικού ελέγχου είτε στο εργοστάσιο είτε σε εμάς. Αυτό είναι πρωτογενής έλεγχος, δηλαδή το 2,5 σημαίνει ότι σε μια παραγωγή που γίνεται 10.000, 30.000 τεμάχια, θα πάει μέσα η ανεξάρτητη αρχή που κάνει το auditing, τον έλεγχο, και από αυτά τα τεμάχια δεν θα πρέπει να βρει παραπάνω από 2% προϊόντα στο οποίο μπορεί να μην είναι μέσα στις προδιαγραφές. Σωστά. Προδιαγραφές έχουν να κάνουν με ραφές, ξέφτια, καθαριότητα του παντελονιού ή διαστησιολογικά. Αυτοί τώρα δηλαδή σε μια παραγωγή 10.000 παντελόνια τα ελέγχουν όλα ένα προς ένα ή κάνουν random control? Εδώ είναι η διαφορά του πρωτοκόλλου. Στο 2,5 και στο 1,4 ελέγχονται όλα. Μπράβο, okay. Οπότε δηλαδή μπορεί να φάει αυτή η ανεξάρτητη αρχή μία εβδομάδα, 2 εβδομάδες για να ελέγξει όλη την παραγωγή. Σωστά. Ενώ όταν είσαι στα πρωτόκολλα που είναι από το 4 και πάνω, συνήθως ας πούμε οι μπράντες που είναι στο outdoor λειτουργούν με το AQL7. Το AQL7 είναι ότι αν έχω 1000 τεμάχια, παίρνω spare 7 κομμάτια από διαφορετικά σημεία. Ανά 1000 τεμάχια παίρνω 7 για να κάνω έλεγχο. Ακριβώς. Okay. Και σε αυτά τα 7 επιτρέπεται να έχω 3 σκάρτα. Ουσιαστικά τώρα αν μιλάμε για μια μπράντα διάσημου sportswear, έχω δει παραγγελίες από αυτές τις εταιρείες, φτάνουν τα 10 εκατομμύρια, 15 εκατομμύρια τεμάχια. Συνεπώς είναι φυσιολογικό το 1.000 προς 7. Σαφώς. Έτσι δεν είναι? Okay. Δεν μπορείς 1,5 εκατομμύριο παντελόνια ένα να τα ελέγξεις να δίνει. Η διαδικασία αυτή είναι λίγο πολύπλοκη, γιατί γίνεται μέσα στο εργοστάσιο, γίνεται με την ανεξάρτητη αρχή, αλλά όλα αυτά τα πράγματα όταν έρχονται στην αποθήκη, είτε στη δικιά μας είτε σε άλλες εταιρείες, συνήθως αυτό το πράγμα που γίνεται είναι κάνουμε τον έλεγχο τον δικό μας. Οπότε εμείς, για να μην πάμε και ελέγξουμε όλη την παραγωγή επάνω σε αυτό το πράγμα, πηγαίνουμε δειγματοληπτικά και παίρνουμε από κάθε. Αν το κάνουμε οπτικοποίηση, κάθε παλέτα που έχουμε με τα boxes, διαφορετικά νούμερα, χρώματα και είδη, για να μπορούμε να ελέγξουμε ότι η παραγωγή είναι εντάξει. Μακροσκοπικά, διαστησιολογικά και σε φινίρισμα. Okay. Όμως κάποιες στιγμές τυχαίνει κάτι να υπάρχει ένα πρόβλημα. Τι γίνεται σε αυτό? Πριν να πούμε για το πρόβλημα, να πούμε και όλες ότι ο κόσμος πρέπει να γνωρίζει ότι υπάρχουν και ανοχές. Δηλαδή, κατασκευάζουμε ένα προϊόν και από δίπλα από το προϊόν έρχονται προδιαγραφές που λέει ότι έχω ανοχή, ξέρω εγώ, στη διάσταση να χάσω συμπλήν 1 εκατοστό, συμπλήν 1,5 εκατοστό, ανάλογα με το είδος του προϊόντος. Δηλαδή... Ναι, συνεπώς αυτό σημαίνει εγώ σήμερα αγόρασα ένα παντελόνι από την εταιρεία μας. Ναι. Και η μέση είναι ακριβώς 40 πόντους. Σημαίνει ότι μπορώ να βρω ένα άλλο παντελόνι που θα είναι 41 ή 39. Ακριβώς. Okay. Και σύμφωνα υπάρχει ένα πρωτόκολλο διεθνές που ακολουθούν όλες οι εταιρείες και σου λέει ότι το αποδεκτό παράδειγμα στη μέτρηση της ζώνης είναι το σύμπλην 1 εκατοστό.
ας πούμε σε διαστάσεις που είναι ακριβίας, που είναι ξέρω εγώ μικρές διαφοροποιήσεις, μπορεί να φτάσει μέχρι το μισό εκατοστό. Ναι, έχουμε Θα το πω πετύχει, διαφορετικά. έχουμε πετύχει νομίζω εκεί κάποια. Έτσι, Δεν έχουμε πετύχει. Και- Έχουμε κάνει δουλειά με τη γερμανική την αστυνομία, όπου οι ανοχές τους ήταν στο 1 χιλιοστό. Αμά. Το θυμάσαι αυτό και Ναι, ναι, ήμουνα ναι. κάπως έτσι. Ναι, τα μαλλιά σου. Και η φράση αυτή. Παλεύαμε δηλαδή για να πιάσουμε ακόμα και κλείσει, ξέρω εγώ, μία μισή μοίρα πάνω στο βέλγρο να μην διαφοροποιηθεί. Ναι, θυμάμαι, σε είχαν ταλαιπωρήσει λίγο εκεί. Είχα χάσει λίγο τον ύπνο μου, αλλά εντάξει. Όλα καλά. Και για να επανέλθουμε στην προηγούμενη συζήτηση, αυτό το πράγμα μετά, αφού ελεγχθούν, όντως μπορεί να βγουν κάποια πράγματα τα οποία να είναι. Να μην είναι αποδεκτά παράδειγμα με αυτό που έχουμε ζητήσει. Okay. Σίγουρα θα περάσει κάτι μέσα στην παραγωγή χωρίς να το δεις. Δηλαδή μπορεί να τύχει αυτή η τσέπη να ραφτεί 1 εκατοστό διαφορετικά από την άλλη. Χέρια του τη ράβουνε, δεν τη ράβουνε. Ανθρώπινοι, ράβουν όχι μηχανές. Ακριβώς. Τι γίνεται αν ένα προϊόν π.χ. είναι ελαττωματικό, δηλαδή χαλάει. Ποια είναι η εγγύηση της εταιρείας, τι εγγύηση δίνει η εταιρεία? Λοιπόν, η εταιρεία δίνει μια εγγύηση 1 χρόνου σε ελαττώματα εργοστασιακά. Τι σημαίνει αυτό? Εργοστασιακά ελαττώματα σημαίνει ότι το δομικό κομμάτι του προϊόντος μπορεί να έχει κάπου σε κάποιο σημείο μια ατέλεια. Σημαίνει ότι μπορεί να ανοίξει μια ραφή, αλλά αυτό το πράγμα πρέπει να ελεγχθεί. Γιατί πολλές φορές νομίζουμε ότι είναι εργοστασιακό λάθος, αλλά μπορεί να είναι μια κίνηση την οποία κάνουμε, την οποία επειδή εμείς την κάνουμε καθημερινά, να μην τη θεωρούμε ότι είναι περίεργη, και αυτό να προξενήσει μια ζημιά στο προϊόν. Οπότε ουσιαστικά χωρίζουμε εργοστασιακό ελάττωμα από χρηστικό ελάττωμα. Ναι. Okay, όταν είναι πάνω στο. Πρώτα απ' όλα, είναι κάτι το οποίο δεν μπορεί να το ελέγξει οποιοδήποτε πρωτόκολλο. Δεν πηγαίνουμε να βγάλουμε πρωτόκολλα ελαττωματικών επιστροφής από μόνοι μας, πηγαίνουμε με βάση κάποια διεθνή στάνταρ που υπάρχουν. Οπότε εκεί σε εκείνη τη φάση πηγαίνουμε και βλέπουμε τη βιβλιογραφία και λέμε αν είναι εργοστασιακό το λάθος, μπορούμε να φέρουμε ευθύνη ούτως ή άλλως, μπορούμε να αντικαταστήσουμε ή να κάνουμε repair, να επιδιορθώσουμε. Αν είναι ελάττωμα χρήστη, δηλαδή έσκησε επειδή το χρησιμοποιούσε με λάθος τρόπο. Αυτό το εξηγούμε του πελάτη. Πάντα το support μας είναι πολύ δυνατό. Προσπαθούμε δηλαδή να βοηθήσουμε, γιατί καταλαβαίνουμε και το πώς είναι να αγοράσεις ένα παντελόνι και το θες για τη δουλειά σου, αλλά και το κόστος που κάποιος θα δαπανίσει για να το αγοράσει. Οπότε είμαστε πάντα υποστηρικτικοί στον κόσμο. Αλλά παρόλο πολλές φορές που δεν φταίμε εμείς. Ακριβώς. Ναι. Ακριβώς. Θυμάσαι, είχαμε έναν πελάτη που πήρε ένα παντελόνι μας και τον έσκησε εδώ στο καβάλο. Ναι. Και μας είχε πει το παντελόνι έχει πρόβλημα και εμείς το ελέγξαμε και δεν βρίσκαμε ελάττωμα, αλλά θεωρήσαμε ότι κάτι έγινε στο ύφασμα το οποίο εμείς δεν καταλαβαίναμε τι έγινε. Ναι. Και το αντικαταστούμε. Θυμάσαι, και ξανά σκίζει. Και μετά στέλνουμε το παντελόνι στο εργοστάσιο και το εργοστάσιο μας κάνει κάποιες μετρήσεις και λέει ότι ο χρήστης έχει διαφορετικό μέγεθος καβάλο από το παντελόνι που πρέπει να φοράει. Ναι. Και δεν αντέχει σε κάποιες κινήσεις οκλαδών που έκανε νομίζω και πάντα έσκυζε στο ίδιο σημείο. Η αλήθεια είναι ότι σε αυτή την περίπτωση είχαμε κάνει. Και πάλι το άλλαξε. Ναι, κάναμε τρεις αλλαγές πάνω σε αυτό για να μπορέσουμε να εξετάσουμε και το τι γίνεται. Ίσως αυτό είναι καλό και όλος ο κόσμος να ξέρει ότι μας αρέσει η επαφή με τον κόσμο ώστε να μπορούμε να δούμε και εμείς τι πρέπει παράδειγμα να βελτιώσουμε αν υπάρχει κάποιο δομικό πρόβλημα. Στην φάση αυτή του πελάτη, ενώ τον παροτρύναμε ότι πρέπει να πάρει ένα μέγεθος παραπάνω με τη σωματοδομή του. Επέμενε ότι πρέπει να πάρει αυτό. Οπότε στην κίνηση που έκανε, όντως και υπήρχε μια. Πώς να σου πω. Ναι, υπήρχε διαφορετικό μέτρημα πάνω στο χ του και τα πόδια του ήταν διαφορετικά. Ναι. Οπότε όταν έκανε την κίνηση αυτή για να σκύψει και να περάσει κάποια εμπόδια, πάντα αυτό το πράγμα έκανε tension και έσκυζε. Εμείς φοβηθήκαμε μην έχουμε κάποιο πρόβλημα πάνω στο ύφασμα. Ναι, γιατί θυμάμαι ήταν παντελόνια που πουλάμε σε χιλιάδες. Είχαμε και χιλιάδες αποθέματα. Λέμε τώρα να έχουμε κανένα θέμα με αυτά. Είναι πάρα πολύ δύσκολο και μπορεί ο κόσμος να μην το βλέπει αυτό το πράγμα, αλλά να ξέρει ότι όταν έρχεται ένα claim σε μας, ένα ερώτημα ή ας πούμε, ένα παράπονο ότι το ύφασμα αυτό εδώ έσχισε. Για εμάς από πίσω ξεκινάνε κάποιες διαδικασίες οι οποίες μπορεί να είναι απλές. Και μπορεί να φτάσουν μέχρι πάρα πολύ σύνδεση μακροχρόνιες. Δηλαδή, αν εμείς βλέπουμε ότι έχουμε αυτό το πρόβλημα με το ύφασμα και φοβηθούμε ότι κάτι μπορεί να υπάρχει στην παρτίδα του υφάσματος,
πηγαίνουμε πίσω στον παραγωγό του υφάσματος, Αμερική, Γερμανία, Ταϊβάν, έχουμε δηλαδή μεγάλο gap για να φτάσουμε σε αυτούς και κάνουμε εργαστηριακούς ελέγχους. Ο εργαστηριακός έλεγχος όμως για να γίνει αυτό στην πράξη σημαίνει ότι θέλει χρόνο, θέλει πάρα πολύ attention, να δούμε πού είναι το σημείο, τι έγινε, να γίνουν οι αναλύσεις και έξοδο. Παιδιά, αυτά που λέει ο Χρήστος δεν είναι παπατζηλίκι, είναι πραγματικότητα. Είναι μια καθημερινότητα που βιώνουμε και το βγάζουμε προς τα έξω ώστε να το ξέρει ο κόσμος ότι από πίσω έχει διαδικασίες. Δεν είναι ότι έλα, άλλαξε το, πάρε ένα καινούργιο και τέλος. Υπάρχουν πάρα πολλές συνδείξεις και επειδή είμαστε πιστοποιημένοι με πάρα πολλά πράγματα σαν εταιρεία που πρέπει αυτές οι εταιρείες να έχουν τις πιστοποιήσεις, δεν μπορεί να κάνεις ό,τι θέλεις. Πρέπει να είσαι by the book σε όλα. Θυμάσαι μια ιστορία με κάποια άρβιλα SWAT. Είχαμε στείλει νομίζω κοντά 400 ζευγάρια. Αυτά είναι. Δεν ξέρω, πολύ παλιά ιστορία. Είχαμε στείλει 400 ζευγάρια σε ένα τμήμα, δεν θυμάμαι, ήταν στρατό ή κάποιο τμήμα εκπαιδευτικό. Και μέσα σε 2 εβδομάδες πήραμε ένα γράμμα από αυτούς και λέει: να, τα άρβιλα έχουν ξεκολλήσει. Ναι. Και λέμε: εμείς τι έγινε. Τους λέμε να τα στείλουμε πίσω και τους τα αλλάζουμε όλα. Ξανά ξεκολλάνε. Okay. Και ενώ όλο το feedback αυτών των άρβιλων από τον υπόλοιπο κόσμο ήταν τα καλύτερα άρβιλα έτσι και τα λοιπά. Και μιλάμε με τον παραγωγό μας και μου λέει: είναι impossible, λέει. Δεν μπορεί, λέει, αυτό το πράγμα να συμβεί και ιδιαίτερα και σε 2 εβδομάδες. Και τον στέλνουμε δειγματικά κάποια ζευγάρια και πάντα κάνει χημική ανάλυση. Και μέσα στην ανάλυση βγήκαν αλμύρα. Αυτοί τώρα τι κάνανε. Πέραν ένα άρβιλο το οποίο ήταν κατασκευασμένο για φυσιολογική στήση αρβίλου. Ναι. Αυτοί πήγαν, τρέχαν μέσα στα νερά της θάλασσας, κάνανε εκπαίδευση, δεν ξέρω τι κάνανε εκεί. Και το βράδυ προφανώς πήγαν, τα αφήναν πάνω σε σόμπα για να στεγνώσουν τα νερά. Εντάξει, φυσιολογικό τώρα, οτιδήποτε μπορεί να αντέξει την αλμύρα είναι ένα θάνατο προϊόν, αλλά κατάλαβες, δηλαδή είναι πολλές φορές ο κόσμος έχει την απέτηση να αγοράσει κάτι και πρέπει να λειτουργήσει. Σε αυτό νομίζω μου δίνεις και πολύ καλή πάσα για κάτι άλλο. Γίνεται μια παρανόηση σε πολλά προϊόντα. Δηλαδή, προσπαθούμε να δώσουμε όσο γίνεται πιο καλά την περιγραφή του προϊόντος και την χρήση του προϊόντος. Αν παρακολουθήσει κάποιος σε συνέχεια το τι δείχνουμε και στα social, μέσα στα βίντεο, στις φωτογραφίες, αυτά εδώ δεν είναι διαφημιστικά μηνύματα. Είναι μηνύματα από ανθρώπους οι οποίοι τα χρησιμοποιούν πάνω στην καθημερινή χρήση αυτή που πρέπει για το κάθε προϊόν. Ναι. Εγώ βλέπω προσωπικά πάρα πολλά χρόνια τώρα ότι υπάρχουν μέσα στο ίντερνετ περιγραφές προϊόντων μας οι οποίες δεν συνάδουν στην πραγματικότητα. Και αυτό γίνεται για 2 λόγους. Το ένα είναι το ότι δεν ακολουθούν τα regulations στα δικά μας και το δεύτερο είναι ότι προσπαθούν να βάλουν σάλτες, θα το έλεγα. Αυτό πιο πολύ στην Ελλάδα γίνεται, να ξέρεις. Ναι, το ξέρω. Πουλώντας κάτι για μια χρήση την οποία δεν είναι ενδεδειγμένο. Είναι πάνω στο όπως πουλάνε, βλέπουμε πολλοί πελάτες μας π.χ. πουλάνε κάποιο που φάνει αδιάβροχο, ενώ δεν το γράφουμε πουθενά στην περιγραφή ότι είναι αδιάβροχο, επειδή δεν είναι ενημερωμένοι σωστά ή είναι ενημερωμένοι, απλώς δεν το διατηρούν, δεν το συγκρατούν. Αλλά αυτό βασικά μόνο στην Ελλάδα συμβαίνει. Ακριβώς. Γιατί στο εξωτερικό λίγο το ψάχνουν διαφορετικά και εγώ μπορώ να το δικαιολογήσω λίγο από την παρανόηση ίσως της μετάφρασης. Δεν ξέρουν πολύ. Στα τεχνικά χαρακτηριστικά, ας πούμε, τη μετάφραση. Αν δεν χρησιμοποιήσουν τη δικιά μας μετάφραση και πάνε να κάνουν ένα απλό translate από μια εφαρμογή, το water resistant παράδειγμα μπορεί να στο βγάλει αδιάβροχο. Αλλά δεν είναι αδιάβροχο. Δεν είναι αδιάβροχο, ναι. Ακριβώς. Είναι διατοποθετικό. Εκεί υπάρχει παρανόηση. Και μετά έρχεται ο πελάτης, ο τελικός καταναλωτής, που ουσιαστικά αυτός θα το χρησιμοποιήσει στην καθημερινότητά του και ζητάει εξηγήσεις από το γιατί δεν είναι αδιάβροχο αυτό το προϊόν. Και τον εξηγήσει ότι δεν είναι αδιάβροχο. Αυτό στο γράφω. Και μετά έρχεται με την περιγραφή που έχει βρει από διάφορες πλατφόρμες και σου λέει: μα να, εδώ μου λέει αδιάβροχο. Εκεί θέλουμε βοήθεια σε αυτό το κομμάτι, τον πελάτη να είναι ενεργοποιημένος, να δει πράγματα και να έρθει σε interaction μαζί μας, να μιλήσει μαζί μας. Σωστά. Αν έχει εμβόλια. Πάμε στο θέμα μας τώρα, το πρέπει. Η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει ανακοινώσει ένα prepping πακέτο. Ναι, αυτό το πρόγραμμα το. Ναι. Εγώ δεν ξέρω, έχω μια άλλη άποψη πάνω στο αντικείμενο. Τώρα θα τρέξουν πολλά μαγαζιά, θα δημιουργήσουν δικά τους πακέτα prepping. Ναι. Ένας άνθρωπος το οποίο δεν είναι στο αντικείμενο γνώστης θα πάρει ένα πακέτο το οποίο θεωρεί εγώ πρέπει να επιβιώσω με αυτό το πακέτο, το οποίο εγώ και εσύ ξέρουμε ότι είναι κάτι εμπορικό, το οποίο δεν θα εκπληρώσει πλήρως το σκοπό του. Είναι πολύ εύκολο να πέσει θύμα. Ναι. Εκεί είναι
το ρίσκο σε όλη αυτή την κατάσταση. Γιατί άδειοι το πήρε. Ναι, υπάρχουν αυτές οι λίστες από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Πού θέλω να καταλήξω όμως είναι, αν θέλεις να δημιουργήσεις ένα prepping καλάθι, πρέπει να δεις να πάρεις τα καλύτερα αντικείμενα για αυτό το prepping καλάθι. Γιατί αυτό το πράγμα, σε ώρα ανάγκης, Είναι αυτό που θα σε κρατήσει. είναι αυτό που θα σε κρατήσει. Τώρα, αν πάρω κάποια πράγματα υποτυπώδης survival, πάνω στην ανάγκη θα χαλάσουν, θα είναι μετά από 1-2 χρόνια διαβρωμένα, χαλασμένα, κατάλαβες. Δεν θα μπορεί να εκπληρώσει αυτό το έργο του, αυτό το Ισχύει πράγμα. αυτό, ναι. Δηλαδή, μην πέφτεστε θύματα και πηγαίνετε και αγοράζετε κάτι επειδή σας πουλάνε κάτι. Δείτε αυτό το πράγμα που θα αγοράσετε να είναι κάτι ποιοτικό. Πληρώστε κάτι παραπάνω ή στήστε μόνοι σας ένα prepping set. Στις ανάγκες τους. Βάσει τη λίστα της Ευρωπαϊκής λίστας Ένωσης, αυτής. αλλά πρόσθεσε και ένα μικρό sleeping bag compact να είναι μέσα. Πρέπει να φύγεις από το σπίτι σου για κάποιο λόγο, να μπορείς να κοιμηθείς κάπου έξω. Χάπια για να καθαρίσεις βρώμικο νερό ή ειδικό φίλτρο νερού. Εννοείται όμως Ναι. και αυτά πρέπει να τα ελέγχεις κάθε χρόνο. Ότι λήξανε. Δηλαδή, θεωρώ ότι ο κάθε άνθρωπος μπορεί να στήσει μόνος του ένα prepping basket ή μια τσάντα prepping. Ναι. Μην αγοράζετε αυτά τα έτοιμα στην αγορά γιατί είναι κάτι εμπορικά αυτά. Δικιά μου άποψη τώρα, έτσι δεν είναι? Εντάξει, είναι εύκολο στην άποψη ότι μου προσφέρει 1-2-3 πράγματα, οπότε δεν χρειάζεται να σκεφτώ. Αλλά είναι, σε αυτό το πράγμα ίσως είναι το καλύτερο από όλα. Μπείτε στη διαδικασία και ενδιαφερθείτε τι θέλετε, πώς το θέλετε και με βάση τα regulations που δίνει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι το καλύτερο έτσι όπως το λες. Αλλά αν δεν έχει, ξέρω εγώ, όλα τα χρήματα αυτά για να τα εξοδέψει, πώς θα το έκανε? Δηλαδή αυτό είναι μια ερώτηση που παίζει και σε μένα μέσα στο μυαλό μου. Οκ, δεν έχεις τα λεφτά να ξοδέψεις για να δημιουργήσεις ένα prepping basket, αλλά πρέπει να πάρεις κάποια πράγματα αναγκαία. Ακριβώς. Εγώ δηλαδή, αν δημιουργούσα το δικό μου prepping basket, τι θα έκανα? Θα είχα 5 βαλίτσες. Ναι. Γιατί είμαστε πενταμέλης οικογένεια. Καθένας να έχει το δικό του το μπάσκετ. Σε ώρα ανάγκης πιάνει όλη η οικογένεια από μια τσάντα στημένη για το κάθε individual, για το κάθε άτομο, να μπορεί να φύγει από το σπίτι, δεν ξέρω, να επιβιώσει έξω, να πάει στα βουνά, οτιδήποτε. Και αυτό το πράγμα γίνεται και αναγκαίο σε κι άλλες καταστάσεις. Πλημμύρες, σεισμούς. Σεισμούς, βασικό. Γίνει ένα σεισμός και πρέπει να κοιμηθείς έξω από το σπίτι σου. Πάρε τη τσαντούλα. Το κάθε παιδί τη τσαντούλα του να βγει έξω μέσα. Εγώ τι θα είχα? Θα είχα ένα τάρ. Οπωσδήποτε. Θα είχα ένα μικρό sleeping bag. Δεν ξέρω άμα ξέρει ο στον γετά. Πώς χρησιμοποιείται. Πες μας εσύ τι είναι ένα τάρ. Αυτό το δίνω πάσα, το δίνω σου λέω, κρατάω υλικό για τον Άλεξ. Μετά, Άλεξ που είσαι, έρχεται η σειρά σου. Εννοείς θα πούμε βαθιά στο θέμα με τον Άλεξ. Απλώς εδώ μπαίνουμε λίγο επιφανειακά. Ακριβώς. Το τάρ Τότε είναι κάτι το οποίο το μην συζητήσουμε σε άλλη φάση. Ναι, για να μην αποπροσανατολίσουμε. Αλλά το θέμα είναι να ψαχτούν. Ακούνε μια λέξη. Τάρ. Τι είναι το τάρ? Τι το κάνω? Απλά έτσι σαν έννοια. Ας συνεχίσω σε αυτό που έλεγα. Θα είχα το τάρκ μου να μπορώ να κάνω κάλυψη με την οικογένεια μου. Τα παιδιά μου θα είχαν το sleeping bag τους, έστω και καλοκαιρινό να ήταν λεπτό, αλλά είναι καλύτερα από το να έχεις τίποτα. Θα είχα μια καλή αλουμινιum κάτω κουβέρτα, το οποίο θα τυλιχτώ και θα μπω και μέσα στο sleeping bag. Θα είχα τρόπους να μπορώ να ανάψω μια φωτιά, να ζεσταθώ. Τώρα πολλοί λένε, εγώ θα βάζα και meals ready to eat. Πώς λέγεται αυτό στα ελληνικά? Φαγητά ξηρής τροφής. Ναι. Άντε και έχεις meals ready to eat. Πόσες μέρες θα σε πάνε αυτά? Αν το πρόβλημα είναι όχι μια μέρα, αλλά 6 μέρες, 10 μέρες, 15, δεν μπορείς να έχεις τροφές μαζί σου για 15 μέρες. Πρώτα απ' όλα είναι και το βάρος. Δεν θα κουβαλάς. Πώς θα το κουβαλάς? Νερό είναι από τα πιο σημαντικά πράγματα που πρέπει να έχεις. Συνεπώς πρέπει να έχεις πράγματα που καθαρίζουν το νερό, γιατί έσω μπορείς να φιλτράρεις βρώμικο νερό. Και πλέον υπάρχουν επιλογές οι οποίες βοηθάνε υπερβολικά πολύ. Δηλαδή να τα έχεις στην καθημερινότητά σου. Πηγαίνεις σε μια περιοχή η οποία δεν έχει καλό νερό. Ακόμα και τώρα που υπάρχει δίκτυο. Ναι. Να μην έχεις φόβο να πάρεις γαστρεντερίτες, γιατί αυτό το πράγμα θα σε γονατίσει. Οπότε εκεί παλιότερα ήταν πιο δύσκολο, γιατί έπρεπε μόνο με κάποια καθαριστικά, με χάπια μέσα ή καθαριστικά νερό που τα έχεις ταμπλέτες να το κάνεις. Πλέον δεν υπάρχει, φιλτράρουμε. Υπάρχει και αυτή η δυνατότητα. Σωστά. Θα είχα και αγκίστρια, μήπως μπορώ να ψαρέψω κάτι. Τέτοια πράγματα. Για να μπορείς να επιβιώσεις έστω 2, 3, 4 μέρες με την οικογένεια σου έξω. Ναι, κάπως μετά κουτσά στραβά θα μπορέσει λίγο να. Θα δημιουργηθούν οι κοινωνίες και κάποιος αυτά. Είναι μια συζήτηση πολύ μεγάλη. Ναι, προχθές π.χ. μιλούσαμε με ένα φίλο, ξέρεις φίλε, αυτό και αυτό έγινε, τι να πάρω, τι να κάνω. Θοδωρή, cool down.
Θα κάτσουμε μαζί, θα συζητήσουμε τι πρέπει να στήσεις. Σωστά. Ναι, δεν θέλει άγχος. Όχι, καθαρό μυαλό και προετοιμασία ούτως ή άλλως. Και το πρόβλημα δεν είναι αύριο. Μμ. Αν ανακοινωθεί κάτι τέτοιο, δεν σημαίνει ότι είναι αύριο. Το πρόβλημα είναι πώς μας προετοιμάζει, ίσως αν και είναι καλό πάντα ένα τέτοιο πράγμα να υπάρχει μέσα σε Αυτό είναι πρόληψη. Οπότε, όπως είπες πριν, δηλαδή για τους σεισμούς, δεν είναι ανάγκη παράδειγμα να φτιάχνουμε τσάντα όταν θα γίνει ο σεισμός για να ξέρουμε ότι αν θα ξαναγίνει την πάρτι μου. Πρέπει να την έχεις μέσα. Δηλαδή έτοιμη, ναι. να υπάρχει. Πρέπει να είναι εκεί μέσα. Κάτι θα συμβεί. Δεν θα περιμένει ο σεισμός να σε προειδοποιήσει. Είναι όπως αυτό. Οπότε η πρόληψη είναι καλύτερη σε αυτό το βαθμό. Νομίζω και η Ευρωπαϊκή Ένωση πάνω σε αυτό το κομμάτι έδωσε περισσότερο θόρυβο, το κάνει λίγο πιο έντονο, αλλά πάντα ισχύει να είσαι προετοιμασμένος για αυτό το ζάμ. Σωστό. Εντάξει, είναι τα σημεία των καιρών. Ωραία, τέλεια. Αυτά. Τι καινούργια πράγματα περιμένουμε αυτόν τον καιρό? Έχουμε τα παπούτσια. Πληρώνουμε, μας έρχονται τρία καινούργια σχέδια παπουτσιών. Μποτάκι, χαμηλό έτσι ωραίο running shoe για μέσα στην πόλη και ένα άλλο λίγο πιο tactical. Και θα έχουμε μέσα στην επόμενη περίοδο παντελόνια, καινούργια καπέλα. Βλέπω καλά, γράφει το γελί πάνω πέταγο. Αν νόμιζα έβλεπες τα άσπρα μαλλιά μου. Ναι, Τι είναι αυτά ρε φίλο? αυτό είναι κάτι το οποίο και αυτό σχεδιάζουμε. Το δείξαμε στην έκθεση. Βαλιστικά γυαλιά. Βαλιστικά και όλα. Ναι. Με πιστοποιήσεις. Πιστοποίησεις με άνση και πάμε για full βαλιστικό. Δηλαδή είμαστε στο άνση 3. Άντσι, αυτό το μοντέλο ή άλλα μοντέλα? Αυτό το μοντέλο θα βγει, αν μπορείς να το έχεις μέσα στο τέτοιο, πώς το λένε, στο site. Άνση 3, ναι. Άντσι 3, ναι. Okay. Θα το πάμε. Αλλά θα έχουμε και άλλα 2-3 μοντέλα καινούργια τα οποία έρχονται. Καθημερινά και πιο tactical, πιο military. Τέλεια, okay. Low profile, hybrid profile. Τι είναι αυτά, θα τα δούμε εν καιρό. Άλλη φορά. Ναι. Εντάξει. Λοιπόν, χάρηκα Χρήστο που τα είπαμε σήμερα. Αν και μέτρεξες λίγο. Δεν πειράζει, τα μη οργανωμένα γίνονται πάντα πιο ωραία. Καλά είναι, καλά είναι. Λοιπόν, παιδιά, χαρήκαμε που ήσασταν μαζί μας και σήμερα. Μέχρι την επόμενη φορά. Μέχρι την επόμενη φορά. Stay tuned και τα λέμε. Ciao.